Έλα, πέσει με, έλα. Ναι, τσιντόκρου στο κοδόν. Εσύ ξέντσα είσαι. Τα κλειδιά πάνε στην πόρτα, ναι, άνοιξον και μπαπές. Για αν θέλεις να έρχομαι στρώνω σε το κόκκινο χαλί. Αχ, ασωπροία έτσι με βρε. Πολλά έριξα ως σήμερα και μπορώ να χουλίουμε. Ατά τα ποδάρια, κρύα πούς είναι. Πώς και χάτω αυτημένο, στο 16 είναι. 12-18, ζάντι είναι εσύ. Ντό είμαι Σαουδάραβες είμαι. Ακόμα είναι 20 μέρες και δέβα να σου εσέγγα 200 ευρώ πετρέλαιο. Μέρθα βρήκω 200 κι άλλα να βάλω. Χάμπον 600 ευρώ σύνταξη περ. 200 ευρώ στο πετρέλαιο. 100 ευρώ φως, νερό, τηλέφωνο. Τρανοί ανθρώποι μες. Να ο διατρό, να το φαρμακείο. Πρέπει να τρώμε κι άλλα. Α τώρα πάνε να κλάντς πλερόντς. Επέρεσε η σκουντούλα να του, ναι. Ασοψέ, επέμνανε με 2 πιάτα φασολάδα και ο σήμερα έκλωσα το, επίκα τα λάχανα με τα φασούλια. Και ντέμνωστα εγένταν τα ευλοημένα. Τα λάχανα, τι χάμπονο σιπατσί έγκαιματα. Εγώ πατώ είπα, ατέ πώς έπαθε και έγκαι με κάτασο και πίνατς. Άμα σίτε έπλυνα τα έγριξα για τόπιο. Γομάτο τριμπία ήτανε, έφαγαν τα κοχλίδια. Ατέ εγώ έψε να σκόν και σύρετα και είπε ας πέρατα και πάω στον αδερφό μου να φτάω και την καλέσα. Ας έγκυ πειράς. Εσύ ντε μα έριψες ο σήμερον. Μοσχάρι με κρυθαράκι. Σως. Εγόρασες μοσχάρι 20 ευρώ εδέκες. Μπράβο, εσύ είναι ζεγκίνιστον. Για με πιεσάτε τον Τζόκερ. Ναι, και όλη την ώρα γριτζομέντζα είσαι. Κι έχομαι. Σου είσαι ψοφεμέντζα και φογάσε μη ψαλαφούμε σε κάνα φράγκο. Τώρα έξες το είπανε στα ειδήσεις. Τώρα είπανε θα τρώμε κρέας σαν σκολέκια και σαν έντομα. Σαν τσεχρίτας και αΐκα. Ναι, με τα οτία μέξατα. Ναι, θα φέρνα στο εξωτερικό, θα είναι επεξεργασμένα. Τεμέκτε μέτερα τα σκολέκια και έγκαλα. Έπαρ τον μπέλ και δέβαω πίσω και πει πέλεψον. Τερέ, σε ένα φτιαρέα 20 σκολέκια θα ευρίξει. Άμα σου είμαι σφαντασμένα και θέλουμε ελληνικά, θα παίρνουμε στην Ευρώπη. Ναι, άμα αν μπήκες και Ιου, έμαθες και το Ιου και θα τρως. Πώς και θα τρως, για το οποίο να μην τρως. Εμείς ο άνθρωπος χαϊβάνεν, τα χαϊβάνια πώς τρώνατα. Επειδή φόρεσε το κουστούμ και στάθεσα 2 πόδια και χαϊβάν. Χαϊβάνεν και πολλά τρανόκελα.